Mr. Soros, the first question. 4 years before, it was a very small group. Nobody knew about your idea, and now we have 12,000 members. So I would like to know what is the situation of today, and how happy are you with this, with your movement? Πριν μερικά χρόνια η Ελλήνων Συνέλευσης δεν υπήρχε. Σήμερα έχετε καταφέρει να έχετε 12.000 μέλη και ρωτάει εάν είστε ευχαριστημένος με την εξέλιξη των πραγμάτων και πώς νιώθετε. Αρχικά η Ελλήνων Συνέλευση είναι επίσημος φορέας από το Σεπτέμβριο του 2016. Βέβαια είπατε ότι έχουμε 12.000 μέλη. Ενώ πριν την Ελλήνων Συνέλευση, όταν είχαμε κάνει το ψήφισμα των Ελλήνων το 2010 και το 2011, συλλέξαμε 2.700.000 υπογραφές. Άρα το 12.000 μέλη είπατε, δεν ξέρω εγώ που το αρνείται. Βέβαια τα μέλη μας είναι χιλιάδες αυτή τη στιγμή. Αυτός ο αριθμός που είπατε, 12.000, είναι μόνο τα ορκισμένα μέλη. Άρα μέλη στην Ελλάδα είναι πάνω από το 35%, 37% αυτή τη στιγμή του λαού, με τεράστιες κρυφές δυνάμεις, όπου δεν μπορούν να εκτεθούν αναποφευκτικά στα γραφεία μας, διότι είμαστε πολύ σκυροκριτικοί, αμυγές ελληνικά καθαρά ελληνική κίνηση, με όλη τη διαδικασία από την ελληνικότητα και μόνο, και φυσικά επειδή υπάρχουν όλα αυτά τα χρόνια, όλα τα πολιτικά σκευάσματα και μορφώματα που σκλαβώσαν τόσο την κοινωνία μας, τόσο το έθνος μας, αλλά και εν γέννη το πλανήτη, είναι μια ανάπτυξη παγκόσμια που γίνεται στην Ελλάδα. Βεβαίως, με χιλιάδες σκαλώματα, χιλιάδες σκελετούς που έχουν δημιουργηθεί, δεν μπορούν να έρθουν στα γραφεία μας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έχουμε πολύ μεγάλο ποσοστό κρυφών δυνάμεων, που σε ενδεχόμενες εκλογές θα είναι καθαρή θέση και μια κάθετη κυριαρχία στον τόπο και στο έθνος των Ελλήνων. He is explaining that the 12,000 army members who have taken an oath, the Ελλήνων Συνέλευσης is a much larger number, and some years ago when they tried to gather signatures by people, they gathered 2,700,000, and so his supporters are much more, and they have strategies and ideas who are trying to keep hidden, and when in an election, they would be able to appear through their vote. Okay. So if you tell about 2 million people who signed, and about Ελλήνων Συνέλευσης, and about possibility to win an election, the question is, are there any political ambitions? Do you want to be become a party or something like that? Because you always have opinions, which sounds like a party. Λέει με αφορμή αυτό που την αναφορά σας σε μια εκλογική αναμέτρηση, θέλει να σας ρωτήσει αν σκοπεύετε να εξελίξετε την Ελλήνων Συνέλευση σε κόμμα και να καταβείτε τις εκλογές. Είναι ήδη πολιτικός φορέας από το Σεπτέμβριο του 2016. Πολιτικός φορέας αυτή τη στιγμή σημαίνει ότι είναι όλοι οι Έλληνες στον ίδιο φορέα, στον ίδιο πολιτική δομή και γραμμή. Δεν είναι κόμμα. Συνηθισμένοι στον πλανήτη και όλες οι χώρες από τα κόμματα. Κόμμα είναι κομμάτι της κοινωνίας. Είτε με ψεύτικη ιδεολογία, είτε με θεμελιώδη αρχή που δεν αποδεικνύεται. Άρα κομμάτι είναι τα κόμματα. Αυτή τη στιγμή η πραγματική δημοκρατία της Ελλήνων Συνέλευσης που προτάσει είναι μόνο η ελληνική δημοκρατία. Η δημοκρατία πραγματική δεν έχει κόμματα, έχει μόνο δημόσια διοίκηση. Τελειώσαν τα κόμματα, τελειώνουν τα κόμματα με την δημοκρατία την πραγματική που θα εγκατασταθεί στην Ελλάδα και εν γέννη θα γίνει ένα ντόμινο σε όλο τον πλανήτη. Περιμένει και η Ευρώπη και εν γέννη όποιο άλλο κράτος και χώρα θέλει και αντιλαμβάνεται τη δημοκρατία. Η δημοκρατία έχει να κάνει με πολίτες που αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πολίτες πουθενά στον πλανήτη. Έχουμε δούλους, έχουμε δογματισμένους, έχουμε ομαδοποιήσεις, έχουμε τέτοια πράγματα. Αυτή τη στιγμή η Ελλήνων Πολιτεία βάνει την εκαθίδρυση
της πραγματικής θεσμικής δημοκρατίας, ως ιδανικής πολιτείας, αν το θέλετε, διότι εμείς οι Έλληνες, όχι μόνο ως θεώρημα είναι η δημοκρατία μας, αλλά και ως πρακτική εφαρμογή. Το έχουμε κάνει ήδη δηλαδή. Όσο να κάνουμε τόσες μέρες για να τελειώσει η δυνάστευση και των Ελλήνων αλλά και των ανθρώπων Ελλήνων. Ελληνών Συνέλευσης is a political entity. It's not a party. And Mr. Soros explains that parties are over, basically. I mean, they have proven they are collapsing and they cannot cope with the new demands in a global level, not only a Greek or a European. And it is about time that people become citizens and not slaves, because right now we are all slaves in the system that has been formulated in such a way as to keep us in slavery. And yes, his position is that parties are done. We need a new kind of democracy. Okay. So, one question. The next question. In general, if he's a party, or if you're a party or not, what are your plans for the future? For example, even if you say we are not a party, what will be your opinion to the euro? Yeah, because the discussion is Brexit, yes or no. If you are a party or not, you have to decide anything. So what would be your plans for the future in that way? Okay, ουσιαστικά ρωτάει δύο πράγματα. Το ένα είναι ποια είναι τα σχέδιά σας για το μέλλον και το άλλο είναι εφόσον είστε μια πολιτική οντότητα, πώς σκοπεύετε να τοποθετηθείτε στο διάλογο Brexit ή μη Brexit, δηλαδή να μείνουμε στο ευρώ ή να βγούμε στη δραχμή. Οι γελιότητες κάποιων Ευρωπαίων με έψιλο, θα πω ότι είναι πολύ γελία τα πράγματα και ένα παιχνίδι που παίζουν κάποιοι Ευρωπαίοι οι οποίοι δεν είναι Ευρωπαίοι. Είναι καθαρά οργανώσεις που κάνουν πολύ κακά, πολύ άσχημα πράγματα τόσο στους ανθρώπους πολίτες της Ευρώπης, αλλά όσο και στα κράτη. Πολλά κράτη στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή δεν είναι κράτη, είναι εταιρείες. Όπως η Γερμανία είναι εταιρεία και όπως φυσικά και η Ισπανία και η Ιταλία και η Γαλλία έχουν παραδοθεί στους δυνάστες από το 1934. Η γελιότητα των, αν το θέλετε, η γελιότητα όλων των οργανώσεων, των σκοτεινών καμπανιστικών οργανώσεων στην Ευρώπη με την εποχή των Ελλήνων τελειώνει. Και αυτό είναι διαρροπάνω. Άρα να είναι πολύ προσεκτικοί οι δίθεν Ευρωπαίοι που μιλάνε για Brexit. Καταρχάς θα πρέπει να εξηγήσουμε ότι όχι μόνο η Ελλάδα, αλλά όλες και οι εταιρείες που σήμερα φιλοξενούν ανθρώπους που τους λένε ότι είναι κράτη το Κοινοβούλιο έχουν αυτή τη στιγμή κάνει ένα κοινοπρακτικό όλοι μαζί. Άρα λοιπόν κάναμε μια κοινοπραξία, εμείς οι Έλληνες θα πω, και εν γέννη και τα άλλα κράτη, δώσαμε τον πλούτο μας όλων στην Ευρώπη και κατασκευάσαμε το ευρώ. Άρα λοιπόν εμείς οι Έλληνες και όλα τα κράτη έχουμε χρηματοδοτήσει αυτό το σιωνιστικό ευρώ. Άρα είναι δικό μου. Δεύτερο, έχω πληρώσει σαν Έλληνας πολίτης 29 χρόνια μια βρώμικη εταιρεία που τη λένε Ενωμένη Ευρώπη. Και είναι ιδιώτες όπου καταχράζονται το ΦΠΑ. Και το ΦΠΑ όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και των άλλων πολιτών στα άλλα κράτη. Θυμάμαι κάποτε ότι η Γαλλία πληρώνει 33%, το Βέλγιο πληρώνει 25%, στη Γερμανία πληρώνει 19% και 20%. Όλο αυτό το ΦΠΑ το εισπράττουν κάποια ζώα, θα πω, της Ενωμένης Ευρώπης, που σήμερα δυναστεύουν τους ανθρώπους. Θα κάνουμε ταμείο εμείς οι Έλληνες σε όλη την Ευρώπη και σε αυτό το ΦΠΑ που έχουν εισπράξει τόσα χρόνια. Δηλαδή, κάθε 5 χρόνια μου εισπράττουν τον εθνικό μου ΑΕΠ, τόσο εμένα όσο και των άλλων πολιτών κρατών. Δηλαδή, εισπράττουν από τους πολίτες κάθε 5 χρόνια μια οργανωμένη σιωνιστική οργάνωση εγκληματική τον πλούτο των πολιτών. Θα μας πούνε τι τον κάνανε. Θα μας πούνε τι έχουν φτιάξει, θα μας πούνε τι έχουν κάνει και που το έχουν πάει. Το πρόβλημα δεν είναι της Ελλάδος, είναι και την πολίτη του Γερμανού, είναι και την πολίτη του Γάλλου, του Ισπανού. Και αυτό θα το βάλουμε εμείς. Εμείς ξεκινήσαμε αυτή τη διαδικασία και περιμένουμε πολλά. Και από τον πολίτη τον Γερμανό, και από τον Γάλλο, και από όλο τον Ευρωπαίο. Να λύσουμε το θέμα. Να δούμε αυτά τα καθάρματα που έχουν πάει τα λεφτά μας τόσα χρόνια. Έχουν εισπράξει, αν το θέλετε, 25 χρόνια που είμαστε εμείς και 29, η Γερμανία είναι παραπάνω. Έχουν εισπράξει τόσα χρόνια 10 φορές τις χώρες μας. Τον πλούτο μας. Πού τον έχουν πάει, τι έχουν κατασκευάσει, τι έχουν κάνει. Υποτίθεται κατά έξοδα της Ευρώπης. Λοιπόν, κύριε, θα κάνετε ένα ωραίο ταμείο. Άλλωστε λέει το κοινοπρακτικό της Ευρώπης ότι οποιαδήποτε χώρα έχει θέμα ή να φύγει ή να κάνει οτιδήποτε θα πρέπει να ρωτάει και να κινείται βάσει τους νόμους της κοινοπραξίας της Ευρώπης. Γιατί η Ευρώπη είναι μια μεγάλη κοινοπραξία, με ένα μεγάλο συμβόλαιο λοιπόν, που κάναμε κοινό ταμείο.
Τώρα λοιπόν θα κάνουμε ταμείο ελέγχου. Θα τεινάξω την Ευρώπη στον αέρα να δούμε τι έχουν κάνει τα λεφτά των ανθρώπων και των πολιτών. Και τότε θα δούμε. Αυτό το κρέτηξε πλέον. Ειδικά με την Αγγλία ήταν πολύ γελία τα πράγματα και όλοι ξέρουμε ποια είναι η Αγγλία. Η Αγγλία λοιπόν πλάκα έκανε με το να φύγει. Ούτε στο ευρώ ήταν η Αγγλία ποτέ, ούτε στην νομισματική πολιτική μας ήταν. Λοιπόν, αυτές οι διαφημίσεις στο να φύγουμε από το ευρώ. Για να φύγω από το ευρώ θα πρέπει να μου κάνουν ταμείο, να κάνουμε λογαριασμό, τι έχουν βγάλει, τι έχουν κάνει. Και μετά θα φύγω. Αλλά πώς θα φύγω από το ευρώ που η Ευρώπη είναι δικιά μου. Γιατί λέγεται η Ευρώπη, αγαπητοί μου κύριοι, που μένετε σε μια Ευρώπη? Δεν ξέρετε ότι η Ευρώπη είναι κόρη του Δία? Μήπως είναι δικιά σας η Ευρώπη? Μήπως ξέρετε τι σημαίνει Ευρώπη? Και όπου σκάβετε βλέπετε ελληνικά. Οι Ισπανοί για να φτάσουν βασιλιάδες και οπουδήποτε θα περάσουν από τον ελληνικό διάδρομο. Άρα λοιπόν κάθεστε λίγο ήσυχα και αντιληφθείτε τι είναι η Ελλάδα και τι ακριβώς συμβαίνει στην Ελλάδα. Και βάλτε λοιπόν να ξεπερωθούν και να, αν το θέλετε, να απελευθερωθούν όλοι οι λαοί στην Ευρώπη. Φτάνει μέχρι εδώ. Δηλώνω επίσημα ότι η Ελλήνος Συνέλευση θα κάνει έλεγχο σε όλα τα ταμεία της Ενωμένης Ευρώπης μέχρι το τελευταίο σέντς. Και ό,τι έχουν κάνει αλλήμονο τους. Okay, yeah, I will try to remember as much as I can. Basically, he answered both questions. I mean, what are the plans for the future and the Brexit? He said that for Brexit to become a reality, first we need to check all the money that the Greek people have paid and contributed with to the European Union and the Eurozone. He says that the countries are not run by proper states and proper politicians. Most of them have become like companies and they are run by, for example, Zionists who exploit the people and the natural resources of the countries and blah blah blah. And so Brexit is not easy to be done because we would need to count whatever we have paid for all those years and then check whatever we might owe them. Ναι. He brought an example about, for example, the VAT tax in products. Yes, for example, whatever we buy. Whatever we buy. And there was another important thing I wanted to say. Πες ότι κάθε 5 χρόνια παίρνουν ένα ΑΕΠ μέσω του ΦΠΑ. Οι Ευρωπαίοι. Κάθε 5 χρόνια παίρνουν ένα ΑΕΠ, ακαθάριστο εθνικό προϊόν, μέσω του ΦΠΑ. Να το καταλάβεις σήμερα. Έχουν 23%. Άμα το διαιρέσεις, κάθε 4 χρόνια μας παίρνουν τον ΑΕΠ. Κάθε 5 λίγο. Κάθε 5 χρόνια εισπράττουν μια Ελλάδα αυτά τα ζώα που υποτίθεται είναι οι υπάλληλοι μου σε αυτή την κοινοκρατία που λέγεται Ευρώπη. Θα τους δάνω ζωντανούς, καταλαβαίνεις τι έχουν κάνει. Και δεν έχει κάτι μόνο από μένα. Από τη Γερμανία το ίδιο. Από την Ισπανία, από την Ιταλία. Όλα αυτά τα λεφτά που πάνε. Πού? Εσείς μιλάτε τώρα για το ευρωπαϊκό οικοδόμημα, έτσι? Εγώ μιλάω για το ΦΠΑ. Δεν μιλάω τίποτα άλλο. Το ΦΠΑ πηγαίνει στην Ευρώπη για να ξέρει. Ναι. Το ΦΠΑ δεν το παίρνει η χώρα σου, ούτε η χώρα μου. Okay. Το ΦΠΑ το γερμανικό δεν πάει στη Γερμανία. Πάει στα γραφεία της ΕΕ για τα έξοδά του. Πρόσεξε. Βρυξέλλες πάει. Να το εξηγήσω γιατί μας ακούει και δεν καταλαβαίνει. Λέω εσύ καταλάβεις, δεν καταλάβεις, για να το εξηγήσω να καταλάβεις. Ναι, αλλά το ΦΠΑ δεν πάει στη χώρα του, ούτε στη δικιά μου. Το μαζεύουν τα γραφεία της ΕΕ για τα έξοδα που έχετε κάνει. Αυτό όμως τι έχει γίνει? Κάθε 5 χρόνια η Γερμανία πληρώνει ένα γερμανικό ΑΕΠ όσο κάνει το κράτος σε αυτά τα γραφεία. Το ίδιο και η Ελλάδα, η Ισπανία, η Γαλλία και εμείς. Όλα αυτά τα λεφτά πίσω του έρχονται. Όλα αυτά τα λεφτά τι είναι για τα γραφεία, δεν είναι για κάρτα, για σελίδες, για χαρτί, για μελάκι. Καταλαβαίνεις την τροπή. Και έχεις ποινή και στην Γερμανία και στην Ελλάδα. Αν δεν πληρώσει το ΦΠΑ μας φυλακή. Δεν καθίστε να δούμε τι κάνατε. Όλο αυτό το ΦΠΑ πάει στο ταμείο. Να κάνουμε ταμείο, δεν θα κάνουμε. Ναι, αυτό το εξήγησα ήδη και το κατάλαβα. He's explaining that the VAT that every country is paying for whatever products and everything they consume is supporting the European Union. And he says that all that money, where do they go? I mean, if you calculate every 4 or 5 years, every country pays its own GDP in VAT to the European Union. So they gather huge amounts of money and they don't explain what they do with that money. The next question is also about money because
when we in Germany heard about your movement, your idea, is when you said you will solve all Greek problems with 600 billion euros. So the question is just, what's about the promise? Is it still yours? Will you still say, okay, we will get this to pay Greek money back? Λέει ότι στη Γερμανία γίνεται γνωστός γιατί προσφερθήκατε να ξεχρεώσετε το ελληνικό χρέος. Και ρωτάει αν ισχύει η προσφορά αυτή και ποια είναι η κατάσταση, ποια είναι η εξέλιξη της προσφοράς αυτής. Είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι τα 600 δισεκατομμύρια έχουν μπει από το 2012 σε έναν καταπιστευματικό θεσμικό λογαριασμό στο Monroe Bank του Καναδά. Στο όνομα της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας, όπου έχω ανοίξει ο λογαριασμός στην κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία, που σημαίνει σε όλους τους Έλληνες. Πρέπει να καταλάβετε όμως ότι η Ελλάδα δεν χρειαζόταν ούτε εμένα ούτε κανένα. Έχει στους παγκόσμιους λογαριασμούς, τα ελληνικά καταπιστευματικούς λογαριασμούς, όπου υπογράφονται κάθε χρόνο από την ελληνική κυβέρνηση, από τον ΟΗΕ, από 28 παγκόσμιους δικαστές και όχι μόνο η Ελλάδα, όλες οι χώρες έχουν. Μπορούμε να σας δείξουμε τα ελληνικά, τα παγκόσμια ταμεία, ώστε αυτή τη στιγμή όλες οι χώρες, και η Γερμανία το ίδιο, και η Ιταλία και η Ισπανία. Είναι λοιπόν οι παγκόσμιοι λογαριασμοί όλων των κρατών και των πολιτών. Ένας λογαριασμός μόνο στην Ελλάδα έχει 115 δισεκατομμύρια. Εσείς βλέπετε να έχει ανάγκη η Ελλάδα τα 600 δικά μου. Άρα λοιπόν ήταν ένα μεγάλο, αν το θέλετε, μια έναρξη να ξεκινήσει και να βγει όλη αυτή η διαδικασία στον αέρα. Φυσικά οι πολιτικοί δεν ακουμπάνε τα 600 δις, ενώ τα έχουν βάλει στον εθνικό συλλογισμό, το οποίο μπορούμε να σταθαλώσουμε όλα τα στοιχεία. Φυσικά οι πολιτικοί δεν είναι εδώ για να ξεχρεώσουν την Ελλάδα, ούτε η Ελλάδα έχει πρόβλημα από χρήματα και από πλούτο. Όταν η ίδια η Βουλή υπογράφει ισολογισμούς παγκόσμιων ταμείων κάθε χρόνο, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Υπουργός Οικονομικών, ο Απάντων του ΟΗΕ και συνεπώς πολλοί παγκόσμιοι θεσμοί. Άρα λοιπόν έχουμε πάρα πολλά χρήματα και στους παγκόσμιους καταπιστευματικούς, αλλά και αυτά τα 600 που έφερα, τα οποία είναι στην κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία. Σαφώς όλο το καθεστώς είναι ανθεγενικό, είναι και αλλογενή στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα σε αυτή τη χώρα. Άρα λοιπόν οι Έλληνες θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν το τοπίο και τη χώρα μόνοι τους. Η αλήθεια είναι ότι είναι μόνο στους Έλληνες αυτή τη στιγμή και πρέπει όλοι οι Έλληνες ενωμένοι να πάρουν τα χρήματά τους. Είτε με την κυβέρνησή τους που αποκαλύφθηκε ότι δεν είναι κυβερνήσεις τους καμία, όλες αυτές οι κυβερνήσεις και τα σχήματα και τα κομματικά αλλά και τα κυβερνητικά ποτέ δεν βρούσαν για το συμφέρον των Ελλήνων, αλλά για ξένα κέρδη εξουσίας, σε διεθνή μαύρα κέρδη εξουσίας, με ένα σκοπό τον αφανισμό του Έλληνα, ιδιαίτερα ένα μεγάλο θέμα που θέλουν να εξαφανίσουν το ελληνικό έθνος, που αυτή τη στιγμή μπορώ να σας αποδείξω ότι ακόμα και στους παγκόσμιους συλλογισμούς, ενώ μιλάνε για Ηνωμένα Έθνη, ναι, έθνος είναι μόνο Έλληνας, αυτό το λέει και ο ΙΕ και το έχουν πει όλοι. Έθνος είναι μόνο Έλληνας και υπογράφει το ένα έθνος στον ΟΗΕ. Έθνος σημαίνει να είσαι στον πλανήτη αυτό από όταν ο πλανήτης γεννήθηκε, στο ίδιο μέρος και τόπο. Άρα λοιπόν πάνε να καταστρέψουν τα έθνη. Ήδη την Ελλάδα τη διαλύουν με τεράστια λαθρομετανάστευση. Δεν υπάρχει θέμα πολέμου, ούτε τον Παπαδέστικο πόλεμο, ούτε άλλα μέρη το οποίο έρχονται. Φυσικά υπάρχουν σκληροί νόμοι να μην έρθουν μετανάστες, αλλά φυσικά δεν εκτελούνται. Είναι σε ένα καθαρά σχέδιο λέσχης σκοτεινών καμπανιστικών δυνάμεων που διαλύουν την Ελλάδα, τον Έλληνα, την πολιτεία. Αυτό θα σταματήσει, θα τελειώσει με την Ελλήνων Συνέλευση. Η Ελλήνων Συνέλευση είναι η ένωση όλων των πολιτών, των Ελλήνων πολιτών, θέλοντας να ξαναβάλουν στεστά την ίδια τους την ύπαρξη. Γι' αυτό άλλωστε έχουν γραφτεί και πώς θα λειτουργήσει η Ελλήνων πολιτεία και η Ελλήνων Συνέλευση. Έχει το αξιακό της. Έχει 12 αξίες, 18 άρχες και 3 πολιτικούς νόμους. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα σε ένα τεράστιο οργανισμό που όμως έχει από πάρα πολύ μακριά και θα εγκαταλειφθεί στις μέρες της δικές μας τώρα. Έχασα την αρχή, ξέχασα την αρχή. Can you tell me again your question? The question was, you're in Germany about it, it was okay. Well, first of all, the 6 billion euros are already in the bank in Canada, so he has already given that amount of money. He's explaining that the Greek politicians do not wish and do not care to exploit that money in order to
wipe out the Greek debt, and he's also claiming that practically Greece does not even need that amount of money because every country, every state has a participation in a worldwide bank, and every state has its own property. But this is somehow hidden, and people cannot reach these amounts. So, and the politicians, of course, do not care to do something about it. But he wants to change it with his organization. And he later explained that a group of Kabbalah worshippers are controlling all the decision-making centers around the world, oppressing the people and not allowing the countries to have access in their real property. So it means he has no access to his money or what? I can ask him. Yeah. About the 600 million. Ναι, ρωτάει αν εσείς έχετε πρόσβαση σε αυτά τα 600 δις ή από τη στιγμή που τα δώσατε πάβουν να είναι δικά σας. Ναι, δεν είναι δικά μου, είναι στο κυρίαρχο ελληνικό λογαριασμό το οποίο πρέπει να και τα έγραφα. Απ' την άλλη όμως, διοικό, αν το θέλετε, και τον λογαριασμό είναι ο αντίκτυπος, αλλά διοικό και από τη συμφωνία του πώς θα τα πάρει η κυβέρνηση και τι ακριβώς θα κάνει. Παλιά είχα βάλει 3 όρους. Ο ένας όρος ήταν να ελεγχθεί το δημόσιο και ιδιωτικό χρέος και τι έχει γίνει με τη χώρα. Ο δεύτερος όρος ήταν, μάλλον 2 όρους είχαμε χτίσει, και όποιος έχει ανάμειξη με κρατικό χρήμα να μην υπάρχει καμία παραγραφή, γιατί ξέρετε ότι υπάρχει άνθρωπος στην Ελλάδα. Μπορεί να υπογράψει να πουλήσει τη χώρα σου, να υπογράψει χιλιάδες δάνεια, να χάσει η χώρα σου χιλιάδες κεφάλαια και μετά από 4-5 χρόνια ο υπουργός ή αυτός που το υπογράψε να μην έχει καμία ευθύνη. Αν είναι ποτέ δυνατόν, δηλαδή δεν μια χώρα και δεν έχει ευθύνη. Λοιπόν, αυτά τα γελία που θέλετε, φεκ και νόμους, αυτά σταματάνε τελείως τέλος. Και η συνέντευξη δηλώνω ότι θα έχει SIA, δεν θα τελειώνει ποτέ αν κάνει ένα κακούργημα ή ένα αίτημα για το δημόσιο χρήμα. Ποτέ, και φυσικά τα φεκ τα δικά μας θα είναι αναδρομικά. Έχουμε σκοπό να εξαρτήσουμε όλο τον ελληνισμό και τα κεφάλαιά μας από τότε που υπάρχει το ελληνικό κράτος. Okay. He says that as long as he has given that amount of money, it's no longer his. He doesn't want to use it. He has control over the account. He has control of the account. And he has given 2 terms for this amount of money to be used. The first was to check the actual Greek debt and the Greek finances of the Greek state. And the second was that all the politicians, all the people who are responsible for exploiting Greek public money should be punished about it. Φεύγοντας από εδώ, θα του δώσουμε τους λογαριασμούς στους παγκόσμιους που έχουν όλες οι χώρες. Δηλαδή δεν ανακαλύψαν εμείς τον τρόπο. Είναι οι παγκόσμιες συμφωνίες και όλοι οι άνθρωποι τώρα θα το ανακαλύψουν, θα το δουν. Είναι όλοι έτοιμοι να σπάσουν. Ο πλανήτης θα αλλάξει. Δεν θα είναι όπως τον ξέρετε μέχρι τώρα. Και ούτε μπορείτε να κρύψετε τα μυστικά. Τελειώσαν αυτά. Δηλαδή θα το δείξω τώρα στη χώρα του, στη Γερμανία. Πόσα χρήματα έχουν οι πολίτες από φόρους που πληρώνουν. Γιατί έχουμε 2 φόρους. Έχουμε τον διεθνή, έχουμε και τον εθνικό. Τα χρηματιστήρια είναι δικά μας. Είναι μια άλλη φιλοσοφία που ποτέ δεν μας δείξαν και αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ υπογεγραμμένοι οι συμφωνίες με υπογράφες που σε όλο τον πλανήτη τηρούνται. Εμείς τις τηρούμε, όπως είναι οι νόμοι. Αυτοί λοιπόν μας δίνουν την αλήθεια και τώρα όλες οι χώρες έχουν το ίδιο θέμα. Η Ουγγαρία, η Πολωνία, τα πάντα. Όλες αυτές οι χώρες που μπήκαν σε μνημόνιο στην Ευρώπη και γελάγανε όλοι. Και σαν και καλά, δεν έχουμε λεφτά και θα κάνουμε λες και τα λεφτά τα πήρε κάποιος και τα πήγε στον Άρη. Αλλά εμείς συνεχίζουμε και δουλεύουμε και παράγουμε έργο. Θα αποδείξω σε όλους. Το κοντά από εδώ, βέβαια σαφώς θα σταματήσουν και δεν τα βγάλετε, αλλά δεν σας θα δώσουμε. Και θα δείτε μόλις τις υπογραφές των αξιωματικών σας, όλοι, με λογαριασμούς, πού είναι τα χρήματα και τι πλούτο έχετε. Και δεν θα έπρεπε σήμερα να είναι έτσι ο πλανήτης από κάτι ζώα. Σήμερα λοιπόν τους ανθρώπους τους διοικούν ζώα και αυτά τα ζώα θα τα βάλω στο τσίρκο. Okay, he says that he has papers that prove the real treasures of the nations and the peoples, and he can give us the papers to film, and he says that I think that you will not present the papers to the German public because you might not want them to know that these treasures exist, but I think it's a good chance to film them here. Okay.
if you wish. Yeah. Όχι, τα θέλει τα χαρτιά και θέλει να τα τραβήξει και όλα να τα δείξει στην κάμερα. Δώσ' τα ακούσω. Δεν είναι όλα εδώ. Δώσ' τα ακούσω. Όλα είναι. Αυτό είναι ολόκληρο και ο Βαρύξ της Γερμανίας. My friend, this is the rule that unite nation. Εσύ ξέρεις ότι ενώ όλοι μιλάνε για Ηνωμένα Έθνη, Ναι. εδώ υπογράφει one nation, ένα έθνος. Ποιο είναι το ένα έθνος? Αυτό είναι από το Ηνωμένα Έθνη. Ναι, This is the United Nations document, but it is signed by one nation, and he's asking which nation is that. δεν υπάρχουν έθνη. Ένα είναι. He says there's only one nation. Αν πεις ότι είσαι έθνος πρέπει να αποδείξεις πως είσαι έθνος. Which nation is it? Ρωτάει ποιο είναι το ένα έθνος. Oh, the Greeks. Ξέρει άλλο. Ξέρει άλλο έθνος. Do you know any other nation? He says. Πες μου η Αμέρικα είναι έθνος, από πώς είναι έθνος. Επειδή μαζεύτηκαν από όλες τις λάξεις, πρέπει να είναι. Η Κινέζη είναι έθνος. Η Γερμανία είναι έθνος. Οι Γερμανοί ρώτησαν τον. Ρωτάει, οι Γερμανοί είναι έθνος. He's asking, are the Germans a nation, are the Chinese a nation? Οι Γαλλοί είναι έθνος. Or the Americans? Αυτό είναι υπογραμμένο από το Ηνωμένα Έθνη. Και έχει όλη τη διαδικασία μας. Όλους τους λογαριασμούς από όλες τις τράπεζες, όλοι οι κωδικοί. Εδώ είναι ποιοι υπογράφουν, ποιους κωδικούς υπογράφουν, ανώτατη δικαστές στα δάτα. Θα είναι στη διάθεσή σας. Όλες οι χώρες. Στην Ελλάδα, οι λογαριασμοί μας που είναι εδώ. Εδώ είναι όλες οι υπογραφές των κρατών, των αξιωματούχων. These are all the nations, the leaders of the nations' signatures for this agreement. Και επιβεβαιώνουν τους λογαριασμούς της κάθε χώρας που είναι 3 εκατομμύρια, quadrillion. They verify each country's real treasures, which are trillions. Βεβαίως. Έλα λίγο να μου το ρωτήσω. Πού είναι τα δικά μας. Και δείτε και τη Γερμανία. Το 2007 Ποιος θα κερδίσει και όχι, ποιος το 2007 σου είναι Το πολιτικός. 2007. Δεν το είπα, Ναι. είμαστε το 17 τώρα. Ποιος ήταν πρόεδρος. He's asking who was president of Europe, who was chancellor. Για να κάνω και μια φέτα μου από εδώ. Τώρα θέλει να δει το χαρτί. Ορίστε. Το 7, το 2007 πες του. Αυτό ποιος ήταν? 2007 πες του. Ποιος ήταν πρόεδρος. Μιλάω ρε κοπέλα μου, με μάνα να Who was the chancellor of Germany in 2007? Do you remember? It was already Angela Merkel. Πού είναι γερμανικά. Όχι, πρόεδρος Γκέρμανη. Όχι καγκελάριος. Δεν έχουμε πρόεδρο. Τι λες. Καγκελάριο. Τι λες πρόεδρος. Κοίτα ποσά. Είναι ο πρώτος Κάτσελα και είναι και ο president. Τι μου λες. Υπογράφονται αυτά, υπογράφονται από 28 παγκόσμιους Μισό, δικαστές. μισό. Do you have a president in Germany apart from the chancellor? Ωραία. Okay, who was president Auf then? jeden Fall. Auf jeden Fall. It was Johannes Rau. Ράου. Johannes Rau, yeah. Θα βρούμε τις γερμανικές Ich finde, τις γερμανικές υπογράφες. Θα τις δει. Άρα λοιπόν, ψάχνουμε και λεφτά. Ψάχνουμε και λεφτά. Or maybe Köhler. Rau or Köhler. Ράου, είναι. Rau or Köhler. Ούτε, wie heißt das, Financial Minister. 2007. Προς τα εκεί. Schäuble. Ξέρεις αν... Σόιμπλε. Σόιμπλε είναι. Can you look close? Because you know that this proof could be there. I just would like to know what would you put. Για την Ελλάδα τα 7 υπογράφουν αυτοί. Yeah. Για την Ελλάδα υπογράφουν αυτοί, ορίστε. So, just a question, these papers, they should be the proof for Οι υπογραφές τους από τα παγκόσμια βιβλία. These papers prove that Οι υπογραφές τους των Προέδρων μας από τα παγκόσμια βιβλία. not only Greece but all states have much more money than they know, than it is announced to them that Είναι they οικονομικό have. το θέμα. But my question was about this money, the 600. Yeah, That's just a question. but he answered that. How? That is He said if they are in the bank in Canada, they are available to the Greek people.
It's the Greek politicians that do not wish to use that money to wipe out the Greek debt. When we said he has 600 billion, it was more like symbolic. Not his own money, but he has proof that there is money left. Λέει για τα 600 δις. What do you mean? He says, that he will pay back the Greek monies with the Greek bills with his money, but it was more symbolic, like. Ναι, μπερδεύτηκε με αυτό. Okay. Λέει, τα 600 δις είναι δικά σας χρήματα που προσφέρετε εσείς ή είναι κομμάτι του? Τα 600 είναι από ένα συμβόλαιο. Είναι από ένα συμβόλαιο Αμερικής. Γύρω τους 600. Έχει στεμάχια των 100 από το IBOE και τα κατέθεσα στην Ιλακάνο στον Καναδά για την κυρία Γενική Δημοκρατία και την Γενική. Okay. This amount of money was part of his personal fortune out of, πόσο μου είπατε, 2.8 trillion. He decided to cut out 600 billion to give it for the Greek state. Και αυτά τα κάνει πάνω στο όλους. He also has the paper for that, so he can show us. Η αλήθεια πρέπει να βγαίνει παντού. Okay, so he wants to present the truth, so all his papers are available for us. Και 600 είναι δάνειο άτομο. So maybe the question, why does he see the US Treasury says that the papers he shows us they are fake? Like what does he think? Do they don't believe him, or do they say we will have more access? What does he think about that? Διάβασε στο Spiegel ότι το US Treasury λέει ότι αυτά δεν ισχύουν, ότι δεν υπάρχουν αυτά. Και λέει γιατί το λέει αυτό το US Treasury. Δεν θέλετε τίποτα το US Treasury. Το Spiegel λέει μαλακίες, όπως όλα τα κανάλια δεν είναι γελιότητες. Και φυσικά όλοι οι δημοσιογράφοι πιο πολλοί είναι πόρνες που πληρώνονται με χάρες. Εάν μου φέρει ένα χαρτί από το Treasury, τότε εγώ παρατάω αυτό που κάνω και σηκώνω το προσέφη. Τότε όμως το Spiegel είναι πολύ μακριά να το κάνουμε εμείς, αλλά δεν ενδιαφέρει τι λέει. Και να του λέει ανάποδα διαφήμιση μου κάνουν μέχρι να φτάσω απέναντι στα μάτια τους. Και δεν θα το καταλαβαίνω. I mentioned the Spiegel article referring to the US Treasury, declaring that these bonds are not, they are fake, and he says, if you present to me an official paper by the US Treasury saying that these bonds are false, I will close down everything and go. But until then, they need to prove me that they... Και συνήθως λέγονται τίποτα. Εάν ήταν τίποτα νεπτό όσον αφορά την Αμερική και όσον αφορά την Αμερική και όλες τις υπηρεσίες και με τόσες υπηρεσίες, πιο πολλές από τους ανθρώπους σας είχαν δέσει και δεν θα καθόμουν αυτά να τα βγάζω τα πάντα παντού. Και φυσικά υπάρχει δικαστική απόφαση για τα 600 και τα 600 είναι εκεί που πρέπει και κανείς δεν τα παίρνει, δεν τα πειράζει κανένας και δεν κινδυνεύουν από τίποτα. Τα περιοδικά λένε, διότι σαφώς πρέπει να ξέρετε ότι είναι παγκόσμιο το σύστημα και τα περιοδικά και τα ΜΜΕ παγκόσμια δουλεύουν. Όμως θα τα βρούμε όλα στην ώρα τους. Άμα πιστεύετε όμως τόσο έξυπνοι άνθρωποι μέσα σε τόσο μεγάλες αγορές, ότι υπάρχει κάτι νεπτό, κάτι ψεύτικα από αυτά που δηλώνουν και τα δείχνουν παντού, τώρα θα μας είχαν δέσει όλους μαζί και δεν θα κάνουμε ούτε συνέντευξη. Άρα λοιπόν επικαλεστείτε τη λογική σας. He said that if whatever I was saying was false, I wouldn't be allowed to walk around with these papers presenting them. They would have already locked me up in jail. If I'm free out in the streets still presenting those papers, that means that I'm saying the truth. Starbuck, right. Okay, correct. Not too sure. Okay, it's Anderson. Λοιπόν, πες του κύριε, βλέπεις τις υπογραφές των αξιωματούχων του Ηνωμένου στα Ηνωμένα Έθνη. Αυτό που έχουν αφεντάκι με το σκυλό. Can you show again your finger? Μπορεί να το ξαναδείξει. And one more, this is Steinwurf. I just have one question. Οπότε, συγγνώμη, είναι ψεύτικες και αυτές τις υπογραφές. Είναι ψεύτικα αυτά τα νούμερα. Είναι ψεύτικα που τα υπογράφει η κυβέρνησή τους και εκείνοι όλοι εκεί πέρα αξιωματούχοι. Πού είναι το ψέμα? Όλος ο πλανήτης πλαστογράφησε όλο τον πλανήτη. Is he saying
Are these signatures false? Did I falsify everything on the planet? Yeah, so I have two questions. First is, if he has this money, the Greek government said, okay, they want to have taxes. What do you think about that? Θέλει να σας ρωτήσω πώς κρίνεται την απόφαση του ελληνικού κράτους να σας φορολογήσει για τα χρήματα, για την περιουσία που σας είναι ένα ποσό τεράστιο. Και αν το έχετε πληρώσει. Τα 600 δεν μπορεί να τα φορολογήσει. Διότι είναι φορολογημένα. Τα 600 μαζί με τα, που είναι από τα 2.700 δεν μπορούν να φορολογηθούν γιατί ήδη το APOE με τους ιδιαίτερους κωδικούς που έχει μέσα και στο government screen είναι φορολογημένα και όπου εμφανιστούν είναι αφορολόγητα και χωρίς ποθενέσχες. Ο φόρος που σας έστειλαν από την εφορία είναι για τα 600 ή για το σύνολο? Είναι για, ούτε για τα 600, ούτε για τίποτα. Είναι για άλλο εργαλείο, τις μετοχές της Ανατολής. Okay. The taxation bill was referring to something completely different, not the 600 billion. It was they were taxing some bonds from the Bank of Anatolia. Αυτή η τράπεζα της Ανατολής, δηλαδή να καταλάβετε τώρα, στην τράπεζα της Ανατολής, που είναι ανοιχτή σήμερα αλλά λένε ψέματα, με λεφτά της Ανατολής, της τράπεζας της Ανατολής, της Bank Orient και της Orient Deutsche Bank. Έχει γεννηθεί η Federal Reserve, η Deutsche Bank, η Treasury Bank, όλες οι γερμανικές τράπεζες ανήκουν στην Ανατολή και όλες οι τράπεζες και το χρήμα στη Γερμανία που πάνε στον πλανήτη και κάνουν λεζάντα είναι της Ανατολής, δηλαδή των Ελλήνων. Αυτά θα τα ζήσετε στις μέρες μου, τις δικές μου και των Ελλήνων. Αν προσέχουν οι Γερμανοί τι λένε για μένα, με κυνηγάνε οι Γερμανοί, όχι εσείς, είναι οι Γερμανιάροι, δεν τους ξέρετε εσείς. He is explaining that this bank it's like the mother bank of all the big banks, like the Deutsche Bank, the Federal Reserve banks around the world. And he says that I intend to bring out the truth about the banking system in the world and how the banks are and this is one of the bonds he owns in the Bank of Anatolia. Και φυσικά μου βάλανε φόρο γιατί έδωσαν 4,8 μετοχές στον ελληνικό λαό μέσω μείων πολυσκοπικών. Και το φόρο αυτό τους έκανα μήνυση να το εισπράξουν, τους έκανα μήνυση να το εισπράξουν και δεν το εισπράξουν. Μισό λεπτό. Είμαστε και με το μηχό. Μισό λεπτό να αλλάξουμε μπαταρίες. Συγγνώμη. Μπαταρία, μπαταρίες, δεν είναι μπαταρίες. Θέλει να κάνει μερικά πλάνα ακόμα τα χαρτιά μόλις τελειώσουμε τη συνέντευξη. Θα του τα δώσω δεκάτα. He can give us copies of the figures. Για τη μετοχή της Ανατολής. Η Βουλή. Μπορούμε. Just the last two questions. Για τη μετοχή της Ανατολής. Για τη μετοχή της Ανατολής. Εκτός από το φόρο, η Βουλή των Ελλήνων που είναι το ανώτατο όργανο του κράτους έχει κάνει κοινοβουλευτικό έλεγχο και έχει αποφανθεί μόνη της ότι κάνει 670 δις κάθε μία. Ορίστε από τη Βουλή. This is a decision by the Greek Parliament referring to the bonds he owns. They make the calculation of the worth of every 670 δις η μία. 600 billion each. No billion. This, δεν μου είπατε, 600 billion. Άρα η Βουλή το λέει ότι κάνει τόσο. Μου βάλανε το φόρο, ορίστηκε ο φόρος. And this is how they decided the tax. 27 δις. And 27 billion is the tax he has to pay. Τους έκανα μήνυση να τα πάρουν και δεν τα παίρνουν. Τι εννοείται? Τους έκανα μήνυση στο ΣΔΟΕ, έκανα μήνυση στο ΣΔΟΕ γιατί δεν μου παίρνει το φόρο. He filed a lawsuit against the special tax force of Greece to make them take the tax. Για να μην ενεργοποιηθεί. But they don't do it. And he explains now that they don't take the tax because otherwise they are recognizing or they are initiating the process of receiving the 600 billion. Αλλά αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι η Τράπεζα της Ανατολής, οι μετοχές, δώσ' μου την μετοχή λίγο.
Εδώ είναι τα ελληνικά. Και γιατί Ελλάδα. Από εδώ εγγυάται η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας. Okay, the Greek side, the guarantees by the Greek bank, and on the right side, the Bank of France, the Central Bank of France. Σήμερα η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας έχει γίνει η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης, το ξέρετε. Okay, today the Central Bank of France has turned to be the Central Bank of Europe. Η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης είναι η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας. Δεν έχουμε φτιάξει καινούργια εμείς στην Ευρώπη. Τα σιωνόποδα καταλάβατε τι κάνουν. Άρα, σήμερα αυτά τα λεφτά μου τα εγγυάται και μου τα χρωστάει η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Το καταλαβαίνετε. So therefore today this money should be given to him by the Central Bank of Europe. Και έχω 40 τέτοιες μετοχές από το δικαστήριο εγκεκριμένες. And he has 40 bonds like these approved by the court. Θέλει να σας κάνει μια ερώτηση. Οπότε βλέπετε η Ελλάδα έχει πρόβλημα χρημάτων. So Greece has no money problem. Έχει πρόβλημα πολιτικής και θα το λύσει. Greece has a political issue and it will be solved. So that is why I want to come back to this Synthesis. The 12,000 members, yes. The ones with the oath, yes. And they pay like a little amount of money. So what do they get back, you know, for the man? What can for the people he joined? Okay. Διάβασε ότι τα μέλη στην Ελλήνων Συνέλευση πληρώνουν μια μικρή συμμετοχή και θέλει να του εξηγήσετε τι παίρνουν αυτά τα μέλη πίσω από την Ελλήνων Συνέλευση. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ψέμα. Τα γραφεία Ελλήνων Συνέλευση δεν είναι δικά μου. Είναι οργανισμοί. Είναι οργανισμοί αυτόνομοι σε κάθε τόπο και δήμο. Άρα είναι το πολιτικό. Οι πολίτες στο καταστατικό τους συνδράμουν και συντηρούν το γραφείο τους. Δεν είναι τους ώρα τα γραφεία. Άρα αν δείτε έχουμε 280 οργανισμούς στην Ελλάδα. Θα γίνουν έχουμε 50 στο εξωτερικό. Το κάθε συμβούλιο του οργανισμού συντηρεί το γραφείο. Δεν το συντηρεί ως ώρα. Μπορώ να βοηθήσω εγώ να βάλω τα απελές, μπορώ να βοηθήσω να βάλω πράγματα μέσα να βοηθήσω, αλλά το συντηρούν. Άρα δεν πληρώνουν συνδρομή στην Ελλήνων Συνέλευση. Γιατί η Ελλήνων Συνέλευση η κεντρική δεν έχει μέλη. Η Ελλήνων Συνέλευση έχει μόνο μέλη οργανισμούς. Δηλαδή έχει όλους τους οργανισμούς ως μέλη. Άρα τα μέλη είναι του γραφείου. Είναι ένα δικό τους γραφείο, σαν το σπίτι τους. Okay. He's explaining that the fee, the membership fee, goes for the offices, the local offices around Greece. There are 280 offices around Greece. There is no central cashier, let's say. Every office has its own expenses and it's paid by the members who are part of this office. Εμείς δεν παίρνουμε τίποτα και δεν έχουμε μέλη. Ούτε ο φορέας έχει. Ο φορέας φιλοξενείται μέσα στα γραφεία των πολιτών. Άρα η κίνηση είναι του πολίτη, δεν είναι του ώρα. Ο ΣΟΡΑΣ είναι ένας μηχανισμός, ο οποίος φανταστείτε ότι είναι ένας πιλότος. This is a civilian movement and I am the pilot. So last question, because all the topics he has, and he wants to show the Greek people, you know, that there is money and that they should be able to solve the problems. How difficult is it when at the same time he has cases with justice in 3 times? So how difficult is it to make people believe him? Okay. Η τελευταία του ερώτηση είναι εξής. Λέει ότι όλα αυτά που προσπαθείτε να εξηγήσετε στον ελληνικό λαό πολλές φορές έχουν δημιουργήσει αντιδράσεις. Και π.χ. ας πούμε έχει διαβάσει ότι τον τελευταίο καιρό έχετε προβλήματα με την ελληνική δικαιοσύνη. Και θέλει τι να... προβλήματα? He wants specific examples about what kind of problems with Greek justice. I mean, the thing with Olympic. Λέει ότι διάβασε ότι. Τώρα αυτό δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγεται, αλλά τέλος πάντων διάβασε. Παραολυμπιονίκες. Ναι, αλλά δεν ξέρω τι ακριβώς έχει σημαίνει. Για ρατσισμό. Ναι. Υποτίθεται. Αυτό τι είναι μήνυση. Ακόμα δεν έχει τίποτα. Εμείς δεν έχουμε τίποτα από την γενική δικαιοσύνη. Μισό λεπτό να αλλάξουμε κασέτα. Αυτό που βασικά θέλει να ρωτήσει είναι πώς αισθάνεστε ότι η ελληνική δικαιοσύνη έχει
αντιδράσει απέναντί σας? Δεν έχει αντιδράσει καθόλου την δικαιοσύνη. Έχω κερδίσει όλες τις αποφάσεις, ναι, και όλοι έχουν πρόβλημα. Μισό να το γράψουμε. Α, οκ, κάπου. Να σας ολοκληρώσω την ερώτηση για να το πάμε να το γράψουμε. Καλά, κατάλαβα, μην κουράζεσαι. Ξέρω τι σκέφτεται κάποιοι. Η ελληνική δικαιοσύνη θα έχει πρόβλημα. Τι λέτε η ελληνική δικαιοσύνη? Η δικαιοσύνη τώρα είναι η υποκατοχή. Και ήδη ως ιδιωτική εταιρεία που μας έχουν κάνει, διότι οι κυβερνώντες αλλογενείς ανθέλληνες που καπηλεύονται την εκλογή των ψήφων, πρέπει να ξέρετε ότι η ψήφη στην Ελλάδα δεν είναι πραγματική. Διότι μετράει μια εβραϊκή σιωνιστική εταιρεία, η Secular, που σημαίνει ψηφοφορία στην Ελλάδα, ότι μετράμε κάτι ζωτόβολα που μας κλέβουν. Αυτό θα τελειώσει. Γι' αυτό το θέμα είναι πολιτικό. Η δικαιοσύνη σήμερα λοιπόν έχει βάλει πολιτικά άτομα πάνω να κάνει ό,τι κουστάρει, και αυτό δεν είναι ελληνική δικαιοσύνη. Η ελληνική δικαιοσύνη θα νιώσει τι είναι ελληνική δικαιοσύνη. Σήμερα κατατέθηκε μήνυση εσχάτης προδοσίας στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και έπεται στις επόμενες 7 μέρες να έρθει να γίνει μήνυση, ήδη έχει κατατεθεί μήνυση εσχάτης προδοσίας στους 10 υπουργούς και στην κυβέρνηση των Πρωθυπουργών και σε όλους τους βουλευτές για την ανεξάρτητη αρχή, ένα άλλο κράτος που έχουν φτιάξει και όπου θα μπορεί να βγάζει αποφάσεις χωρίς δίκες, αυτό το μόρφωμα που έχουν φτιάξει στην ελληνική μας δικαιοσύνη. Άρα η δικαιοσύνη θα έχει πρόβλημα με τον Αρτέμι τον Σόρα και όχι ο Σόρας από την ελληνική δικαιοσύνη. Όλοι θα έχουν πρόβλημα με τον Σόρα και όχι ο Σόρας από αυτούς. Σήμερα εγώ είμαι το πρόβλημα για αυτούς, αλλά ουσιαστικά αυτή είναι το πρόβλημα και θα το αντιμετωπίσουμε και εμείς ξέρουμε και να πολεμάμε και να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Όσον αφορά για τους Olympic Games, για τους Παραολυμπιακούς, η θέση μου είναι ξεκάθαρη. Αλλιώς από το βίντεο. Ζώα, λέω, όχι τους Παραολυμπιονίκες, αλλά αυτούς που φτιάξανε τους Παραολυμπιακούς και προσβάλλουν τους Ολύμπιους αγώνες που είναι Έλληνα, ελληνική, και είναι δική μου. Είναι από τον πατέρα μου το Δία. Γιατί εμείς είμαστε παιδιά του Διός. Εάν δεν είσαι παιδί του Διός, είσαι Ιούδεος. Ου παιδί του Διός. Αλλού κατασκευαστεί. Έτσι λοιπόν, γιατί οι Ολύμπιοι αγώνες είναι του Διός και δεν είναι ούτε του παπά, ούτε του πάπα, ούτε του κάθε κερατά. Αυτό πρέπει να καταλάβετε. Άρα λοιπόν, ήταν ξεκάθαρη θέση των Ελλήνων. Η Ολυμπιακή φλόγα, η ελληνική φλόγα είναι του Διός και δεν μπορούν να την πηγαίνουν όπου θέλουν εγώ. Ούτε στη Βραζιλία, ούτε στη Γερμανία, ούτε στην Αγγλία, ούτε στην Αγγλία που την πήγανε τους τελευταίους Ολυμπιακούς και είπαν οι Εγγλέζοι, δεν τους εκτιμώ καθόλου αυτούς τους άξονες, οι οποίοι είπαν ότι καλώς ήρθε η Ολυμπιακή αγώνες στην μαμά πατρίδα. Ποια πατρίδα, αν θέλετε να μιλήσετε για πατρίδα, να μιλήσουμε για τους Κέλτες, όχι για τους βιασμένους που βιάσατε εκεί πέρα, τους δικούς μου Κέλτες. Φτάνει λοιπόν αυτές οι γελιότητες. Οι Ολύμπιοι αγώνες είναι των Ελλήνων και θα γίνονται στην Ολυμπία. Στην Ελλήνων συνέλευση θα απαγορεύσω, γιατί είναι παγκόσμιο πνευματικό μου δικαίωμα, και θα απαγορευτούν και οι Παραολυμπιακοί. Δεν μπορούν να κάνουν Παραολυμπιακούς. Είναι σαν να λέμε ότι υπάρχει ο νόμος, υπάρχει και ο παράνομος. Και είναι ίδιο. Δεν γίνεται να υπάρχει ο δρόμος στο παράδομος και ο παράδομος στο παράδομος. Άλλος ο δρόμος, άλλο παράδομος. Εμπόριο παρά εμπόριο. Φύση παρά φύση. Δηλαδή το φύση με το παραφύση που κάνατε οι δύο. Αλήθεια. Τι κάνατε ρε παιδιά? Διαλύετε τον πλανήτη. Άρα φτιάξετε παραλυμπιακούς αγώνες. Δεν υπάρχει παραλυμπιακούς. Υπάρχουν οι Ολύμπιοι αγώνες και είναι αυτοί. Και δεν γίνεται λοιπόν να φτιάξουμε παραλυμπιακούς και ειδοί πώς διαχωρίζουν τον κόσμο. Αυτοί είναι ρατσιστές. Αυτοί διαχωρίσαν τον κόσμο. Αυτοί κάναν παραλυμπιακούς. Αυτοί προσβάλλουν τους Ολύμπιους αγώνες και προσβάλλουν όλους τους διαφορετικούς ανθρώπους. Και εν γέννη σας λέω στην κάμερα ότι το 99% της αναπηρίας που υπάρχει είναι κατασκευασμένες οι αναπηρίες και διαλύουν τον πλανήτη δημιουργώντας ανάπηρους. Γεννιόνται παιδιά αυτιστικά. Τρώμε δηλητήρια, πίνουμε δηλητήριο, μας ψεκάζουν σαν τουλούδια. Μας ταΐζουν ό,τι μαλακία θέλουν τα σιωνόξυπορα. Φτάνει, ποιος θα το σταματήσει ρε παιδιά? Όλα αυτά λοιπόν παραλυμπιακοί αγώνες τέλος. Ποια δικαιοσύνη θα έρθει εμένα του Έλληνα να μου πει ότι δεν θέλω παραλυμπιακούς? Δεν θέλω. Απαγορεύεται να τους κάνετε. Δεν έχετε καμιά δουλειά να κάνετε παραλυμπιακούς. Έχετε δικαίωμα να κάνετε Ολύμπιους αγώνες. Ελάτε παντού να κάνετε Ολύμπιους. Αν θέλετε να κάνετε οργανώσεις,
Για οποιοδήποτε διαφορετικούς ανθρώπους θα κάνετε. Δεν σας απαγορεύει κανείς. Παραγγελίους δίκαινε. Και τη φλόγα την ιερή, η οποία ήταν πάντα εκεί, στην Ολυμπία και έκαιγε, μετά εκπομπές, χωρίς να παίρνει ενέργεια που ήθελα, ήταν η ένδειξη του Θεού στους ανθρώπους. Το καταστρέψατε. Και ήταν κάθε 7 χρόνια. Και το σύμβολο είναι 7 και θα σας το δώσω. Αυτό το κάνανε 5 και μετά το κάνανε 4. Και θα βάλουμε μέσα και σεξ! Άθλημα σεξ στα ζώα. Φτάνει, παιδιά! Ενώ εγώ είμαι κάθετος όσον αφορά την ελληνικότητά μου και αυτά τα πνευματικά μου που έχω. Εγώ δεν πειράζω τίποτα, ξέρω. Εγώ δεν πειράζω γερμανικό, αμερικάνικο, σκημό, κινέσου. Τα δικά μου ποιος τα κουμπίσει, θα του κόψω τα χέρια. Είμαι ξεκάθαρος. He said that I have no problem with the justice. They really have a problem with me because they are not independent. They are controlled by people who are giving them orders and controlling them what to do. He said about the Paralympic Games, for example, the example of the lawsuit. He said that I stick on my original opinion. There should be no Paralympic Games. There should be only Olympic Games. And these games are Greek, they belong to us. They should be held only in Olympia, in the ancient place where they were happening in the old days. And he explained that the Paralympics is like against nature, and we shouldn't go against nature. We should respect it. And he said that I didn't try to mess up with anything Chinese or German, or why are they messing up with something that is Greek? It's not their right. If they want to have games for people with disabilities, they should call it something else. The Olympic Games should be only that. Έχει σημασία να δείτε. Στο Λούβρο έχετε πάει? Ναι, εγώ πάει. Ο Λούβρος έχει μέσα τις θέσεις μου. Στη Γερμανία έχει 6.500 μουσεία. Τι έχετε μέσα? Στη Γερμανία έχετε 6.500 μουσεία. Τι έχετε μέσα? Γερμανικά ή ελληνικά? Κλέψατε τη χώρα. Κλέψατε τα πάντα. Και με βρίζετε. Και με δείχνετε με το ένα δάχτυλο. Έρχομαι και είμαι πολύ θυμωμένος. Είτε για Γερμανούς, είτε για Αγγλέζους, είτε για Αμερικάνους. Τα δικά μου τα πνευματικά δικαιώματα και έχετε και θέλετε το κουστάρετε. Και τα λέτε όπως θέλετε. Τα χρησιμοποιείτε με κάτι ημερομηνίες οι οποίες είναι τόσο γελίες που πρέπει να είναι κοντά στις εβραϊκές γαμημένες γραφές. Φτάνει μέχρι εδώ. Οι γραφές είναι πολύ συγκεκριμένες, οι ημερομηνίες είναι συγκεκριμένες και οι πολιτισμοί είναι συγκεκριμένοι. Και είναι δικοί μου. Και όπου να σκάψετε, σκάψανε επάνω στη Γερμανία και βρήκαν κριτικά, δηλαδή ελληνικά. Σκάβουν στους έχουμε την κλασικό με δικιά μου. Είναι λοιπόν μια Ευρώπη γεμάτη ελληνικά αρχαία. Η Ιρλανδία, η Ρωσία σκάβει και βρίσκει ελληνικά και κάθεστε και με βρίσκετε όλοι μαζί. Πέστε μου, ποιος είναι ρατσιστής, εγώ ή εσείς? Εξηγήστε μου, κάνω εγώ κανένα ρατσισμό σε ποιον? Εσείς με βρίσκετε απ' άκρη και κάθεστε με κάτι γελιά ανθρωπάκια που τον ονομάζετε Γερμανούς και Αγγλέζους και με βρίσκουν εμένα. Τον Έλληνα. Και εσείς από μένα. Και εισπράτετε δισεκατομμύρια από τα μουσεία σας, που είναι δικά μου. Σοβαρά. Και θέλω να μου μιλήσει για Παραλυμπιακούς. Πρέπει να είστε παραπληκτικοί όλοι. Okay, να το μεταφράσω. He says that museums around the world are filled with Greek antiquities, and all those nations who keep the antiquities, they make a lot of money out of, because of tickets and all that. And they have stolen everything Greek, and they make profit out of it. And now you blame me for being racist because I'm saying that there shouldn't be any Paralympic Games. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Just say we don't blame him. We just want to know what is, even if he says there is no political party, but what is the way of his movement? Will they do you think that like European ideas of democracy, rights for everybody, like doing sports, even if you are handicapped or not, in which language you are speaking, even if no matter which color you have. Are these rights he believes in, he will to protect with this movement? It's too complicated. I'm not sure I understand. We don't want to blame him. It's just important to know what is movement, even if we say it was no political party, what they are standing for. Are they saying that, like if there is a European constitution which protects? Okay.
everybody. Maybe the simplest thing would be to ask what do they stand for. Yeah. Because otherwise it's okay. Σταμάτησε. Ναι, λοιπόν, θέλει... Μα δεν καθόλου εδώ πέρα για να κάνω, δεν πρέπει να κάνω. Ούτε είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι lifestyle. Συγχαίρω τις τηλεοράσεις και το που γίνεται. Δεν είναι έτσι τηλεοράσεις στις μέρες της ηλικίας. Δεν θα λες ό,τι θέλεις, θα λες μόνο την αλήθεια. Θέλει να του εξηγήσετε ποια είναι η πολιτική ατζέντα των Ελλήνων Συνέλευσης. Δηλαδή, τι αντιπροσωπεύετε, ποια είναι τα πιστεύω σας. Επειδή θα συμπίπτει με την Ευρωπαϊκή Δημοκρατία. Εάν η αντίληψη της δημοκρατίας της Ευρώπης σας βρίσκει συμφωνικό, αλλά είπα να μην τον μπερδέψω, να κάνω την ερώτηση πιο ωραία. Αυτή να είναι ουσιαστική ερώτηση. Πες το λοιπόν του ανθρώπου. Ποια δημοκρατία? Δεν υπάρχει δημοκρατία ευρωπαϊκή. Πες του, δεν υπάρχει ευρωπαϊκή δημοκρατία. Καταρχάς δεν έχει κανένα αξιακό. Πού στηρίζεται, τι θέλει να φτιάξει, θέλει να φτιάξει ανθρώπους. Καταρχάς απέτυχαν όλοι. Απέτυχαν πολιτικά όλη η Ευρώπη που πλανήτης. Απέτυχε πολιτικά ο πλανήτης, απέτυχε οικονομικά ο πλανήτης. Χρωστάνε 500 ο πλανήτης. Πού τα χρωστάει, σε ποιον? Σε ποιον θα βλέπει. Απέτυχαν ιδεολογικά, απέτυχαν και θρησκευτικά. Τώρα βέβαια στις μέρες μας, γιατί μια ηλικία είμαστε περίπου, εγώ με 50, βλέπουμε θρησκευτικούς πολέμους. Στον ίδιο γαμό θέλω να σκοτώνονται όλοι. Λοιπόν, δεν υπάρχει καμία πολιτική, καμία δημοκρατία. Την είπανε δημοκρατία, γίνανε πόλεμοι στη δημοκρατία, αλλά στο έτσι έκανε φεουδαρχική, εταιρική σχέση. Θρησκευτική και καμία άλλη. Ωραία. Η Ελλήνων Συνέλευση ξαναβάνει τις βάσεις, το στάτους. Ξαναβάνει το αξιακό που πρέπει να ζήσουμε. Θα σας δώσουμε το αξιακό, έχει σημασία. Εφόσον το αξιακό είμαστε τη ύπαρξη. Πώς γίνεται να κάνουμε αντίθετα πράγματα από τη φυσιολογία μας? Δεν παραδειγματίζεσαι με τον εαυτό σου. Ήρθες εδώ να ζήσεις και σου μιλάνε από την ώρα που έρχεσαι πώς θα πεθάνεις. Όλες οι κυβερνήσεις, όλες οι πολιτικές μιλάνε για το χρέος. Δεν μιλάει κανείς για τον πλούτο. Εγώ μιλάω για τον πλούτο σου, τον οποίο στον κρύβουν. Όλοι μιλάνε για χρέος. Ο πλανήτης χρωστάει 500 δις. Δεν ξέρει κανένας που χρωστάμε. Πού? Σε δαίμονες, σε φαντάσματα. Πού στο διάλογο χρωστάμε? Σε εξωγήινους. Εξωγήινος είμαι εγώ. Όποιος μένει πάνω από τη γη είναι εξωγήινος. Σταματήστε τις μπουρδες. Αυτός που μένει μέσα στη γη είναι εξωγήινος και εγώ που πάνω είμαι εξωγήινος. Τέλος αυτές οι αλητίες. Τέλος η ελίτ. Τέλος οι ψευτοβασιλιάδες. Οι ψευτοπρίνκιπες. Γιατί η βασιλιά σου προβλέπει στη διακήρυξη για να γίνει σε αυτόν τον πλανήτη πρέπει να είσαι Έλληνας. Δεν το λέω εγώ, το λέει όλα αυτά τα ζωντόβολα. Γι' αυτό η βασίλισσα της Αγγλίας είπα ότι είναι Ρίγισσα. Και ο Χουάν Κάρλος είναι Ρίγας. Και έχει υποτίθεται Ελληνίδα δίπλα. Και η άλλη, η Γερμανίδα, από τους Φούργα, άμα το φέρνεις. Έχει η Έλληνα τον οφείλει που τον λέω. Ούτε αυτός είναι Έλληνας. Είναι παραχαραγμένες οι βασιλείες και όλα τα δικαιώματα θα τα χάσουν. Δεν θα υπάρχει κανένας από λάθος σε αυτόν τον πλανήτη. Αλλιώς αυτός ο πλανήτης δεν θα μπορεί να κινείται όπως το ξέρετε σήμερα. Άρα η Ελλήνων Συνέλευση αυτό που θα γίνει είναι θα φέρει τη μεγάλη ανατροπή. Από εκεί που μιλάμε για χρέος, θα μιλάμε για πλούτο. Και θα μιλάμε για ανέδειξη. Δεν θα μιλάμε για αυτή τη γελιότητα που τη ζούμε στο πετσί μας κάθε μέρα. Άρα για ποια ευρωπαϊκή μιλάει? Αν υπάρχει ευρωπαϊκή δημοκρατία, να μου τη δείξουν. Δεν υπάρχει ευρωπαϊκή δημοκρατία, δεν υπάρχει τίποτα. Μια συμμορία καμπανιστών και μη ανθρώπων θα έλεγα, γιατί οι περισσότεροι είναι νεκροί, με δανεικό χρόνο είμαι εδώ, γι' αυτό και είναι και καλοί πάλι και δεν μπορεί να κάνουν τίποτα. Κάποιοι ξέρουν τι λέω, κάποιοι δεν ξέρουν. Διοικούν τους ανθρώπους. Αυτό θα σταματήσει. Ο άνθρωπος θα πάρει τη θέση του και οι πολιτείες θα γίνουν πολιτείες για να έχουν πολίτες. Αυτός που είναι πολίτης κάνει πολιτική. Η πολιτική την κάνει ο πολίτης, δεν την κάνει ένας κερατάς που νομίζω ότι κάτι είναι. Ή μη άνθρωποι. Από την πολιτική που κάνουν οι πολίτες προκύπτει ο πολιτισμός. Σήμερα δεν παράγουμε πολιτισμό, παράγουμε μια γελιότητα και οδεύουμε προς τον αφανισμό. Και οι άνθρωποι και τα πλάσματα. Έτσι θα τα λέω, πλάσματα. Αλλά δεν μας πειράζει εμάς το πλάσμα, ούτε μας πειράζει αυτός που δεν είναι άνθρωπος. Το θέμα είναι ότι και αυτό θέλει να ζήσει, έχει δικαίωμα στην ελεύθερη ζωή, ως συμβατικό νόμο, σοφό. Ωστόσο δεν μπορεί το πλάσμα να σκοτώνει και έναν δηλαδή τον άνθρωπο. Θα πρέπει αυτό να το σεβαστούμε. Εμείς σεβόμαστε τα πλάσματα, σεβόμαστε τέτοιους ανθρώπους και τους μη ανθρώπους. Από εκεί και πέρα φτιάχνουμε μια πολιτεία που μπορούμε να χωρέσουμε, να ζήσουμε, γιατί πρέπει να ζήσουμε. Γιατί θέλουμε να ζήσουμε. Σε αυτή την περίπτωση δεν ξέρω τι κάνουμε εδώ πέρα. He does not acknowledge European democracy as a concept or a reality. He says that this is not democracy, that we do not live their lives, they don't make decisions, they are
group like Cavalist, the companies who make decisions for them, exploiting them. And then he explains that he's struggling for the creation of a new city-state with new rules that is contested and supported and run by the citizens themselves. Okay, thank you. Evaristo? Thank you very much.